Ταυτόχρονα παρακολουθούμε και τις κινήσεις αλληλεγγύης και τις συνεργασίες που γίνονται και στην υπόλοιπη χώρα, αλλά και εδώ, στην Μητρόπολη, στο κέντρο. Ο Δήμος Αθηναίων, λοιπόν, και η Ελληνική Πνευμολογική Εταιρεία ενώνουν τις δυνάμεις τους κατά της πανδημίας, ξεκινώντας μια συνεργασία σε μια σειρά από ζητήματα. Μαζί μας ο κύριος Μανώλης Καλαμπόκας, αντιδήμαρχος Υγείας και Παιδείας του Δήμου Αθηναίων. Κύριε Καλαμπόκα, τι περιλαμβάνει αυτή η συνεργασία? Φυσικά. Τι περιλαμβάνει αυτή η συνεργασία που υπεγράφει σήμερα ανάμεσα στο Δήμαρχο Αθηναίων Κώστα Μπακογιάννη και τον Πρόεδρο της Ελληνικής Πνευμολογικής Εταιρείας Στέλιο Λουκίδη? Νομίζω ότι καταρχήν η σημερινή ημέρα είναι ιδιαίτερη σημαντική και νομίζω έγινε στην πιο κατάλληλη χρονική περίοδο, τη στιγμή που από ό,τι φαίνεται αυξάνονται όλο ένα και τα κρούσματα και η κρίση της πανδημίας φουντώνει όλο και περισσότερο. Ευελπιστούμε με αυτή την συνεργασία αφενός να ενισχύσουμε ακόμα περισσότερο το ρόλο που έχουμε ως Δήμος Αθηναίων μέσα από τα δημοτικά ιατρεία, μέσα από την ενίσχυση της πρωτοβάθμιας υγείας τη μάχη κατά του κορονοϊού, όπως ήδη το έχουμε κάνει, όπως το έχουμε αναπτύξει πάρα πολλές φορές μέσα από την εκπομπή μας για όλα τα πράγματα που έχουμε κάνει. Θεωρούμε ότι είναι ένα σημαντικό εργαλείο η συνεργασία αυτή με την Ελληνική Πνευμολογική Εταιρεία, με επιστήμονες αξιέπαινους, με ιδιαίτερα σημαντικό έργο, το οποίο και αυτοί με το λιθαράκι τους μπορούν να ενισχύσουν την υγεία των δημοτών. Μέσα από την ενημέρωση για τον κορονοϊό και όχι μόνο. Για την εποχική γρίπη, για τη σημασία του εμβολίου εναντίον της γρίπης, εναντίον του πνευμονιόκοκκου. Φυσικά, τα οποία έχουν ξεκινήσει. Πολύ ουσιαστικό επίσης. Εννοείται, πάρα πολύ σημαντικό. Ενίσχυση και εκπαίδευση της λειτουργίας των δημοτικών ιατρίων με την κατάλληλη ενημέρωση του προσωπικού που εργάζεται ειδική, από το νοσηλευτικό προσωπικό, τις πληροφορίες που θα δίνουν στους πολίτες που θα έρχονται στο ιατρία για εξέταση, όχι όταν έχουν πρόβλημα μόνο, αλλά σε μια επίσκεψη στο ιατρείο πώς θα πρέπει να ενημερώνονται για οποιοδήποτε πρόβλημα έχουν σε ό,τι αφορά την αναπνευστική λειτουργία. Αλλά και πάλι θέλω να τονίσω το πόσο σημαντικό είναι, ειδικά την περίοδο αυτή, την σημαντικότητα του εμβολίου απέναντι στη γρίπη. Ναι, χωρίς αυτό οι άνθρωποι που ανήκουν σε ευπαθείς ομάδες θα πρέπει να αρχίσουν να το... Ειδικά της τρίτης ηλικίας, που δίνουμε μεγάλη βαρύτητα εκεί, αλλά και όχι μόνο. Δηλαδή άνθρωποι που είναι ανοσοκατασταμένοι, άνθρωποι που π.χ. λαμβάνουν χημειοθεραπεία, έχουν χρόνιες παθήσεις, άσθμα, σαχαροδιαβήτη, όλοι αυτοί ανήκουν σε ευπαθείς ομάδες. Πόσο μάλλον τη στιγμή που τώρα η κρίση με τον κορονοϊό γίνεται όποτε φαίνεται όλο και μεγαλύτερη, όλα αυτά τα συμπτώματα θα είναι λίγο πολύ κοινά μεταξύ του κορονοϊού και της κοινής γρίπης. Επομένως θα πρέπει τουλάχιστον να εξασφαλίσουμε ότι δεν θα πάθουμε αυτό το οποίο μπορούμε άμεσα να προστατευτούμε. Με ένα εμβόλιο, είναι πάρα πολύ σημαντικό, τουλάχιστον να έχουμε αντιμετωπίσει και να δώσουμε το βάρη μας στη μάχη κατά του κορονοϊού. Αυτή η συνεργασία πώς θα υλοποιηθεί, πώς θα φτάσει στους πολίτες, με ποια μορφή, δηλαδή πρακτικά? Ξεκινάμε με δράση στην κοινότητα. Καταρχήν, όπως είπα και προηγουμένως, θα ενισχύσουμε την δράση, την λειτουργία των δημοτικών ιατρίων. Ωραία, δηλαδή ένας πολίτης θέλει, ας πούμε, έρχεστε εσείς να γράψετε, να εξεταστείτε για οποιοδήποτε κύψη λόγο, να γράψετε την ταγή σας. Θα υπάρχει μια σεμινάρια στο προσωπικό μας, να δίνουν τις κατάλληλες πληροφορίες, ότι υπάρχει αυτή η συνεργασία. Θα δίνουν τις πληροφορίες, θα ρωτούν τους δημότες, τους πολίτες που έρχονται στο ιατρείο για το αν καπνίζουν. Αν καπνίζουν, σε δεύτερη φάση θα υπάρχει περαιτέρω παραπομπή και ευελπιστούμε μέσα σε επόμενες εβδομάδες ή μήνες να λειτουργήσουμε ιατρία διακοπής του καπνίσματος ή μέσα από δράση στην κοινότητα. Αυτό είναι το επόμενο βήμα. Αλλά αυτό θα είναι πάρα πολύ καλό για τους ανθρώπους. Όχι, αυτό έχει προγραμματιστεί και θα γίνει, δεν σας το λέω, δεν είναι θα. Επειδή πραγματικά έχει πλάνο και ο Δήμαρχος και όλοι μαζί ως ομάδα. Δεν αφήσουμε το πλάνο. Η δυσκολία είναι τέτοια η πραγματικότητα που καμιά φορά έρχονται πάνω κάτω, γι' αυτό το λέω. Αλλά μακάρι να γίνει. Ισχύει, θα γίνει σίγουρα, σας το λέω. Και πρώτα απ' όλα, δηλαδή, καλύτερη πληροφόρηση, καλύτερη ενημέρωση. Επίσης, δράση στην κοινότητα, στις ελεύθερες φιλίας. Μπορεί να μην λειτουργούν τώρα, θα λειτουργήσουν όμως. Τα σχολεία, το επόμενο βήμα. Θα πάει η Πνευμολογική Εταιρεία να ενημερώσει τα παιδιά πώς πρέπει να προστατεύονται. Θα ενημερώσει και για τον κορονοϊό. Η πληροφορία αυτή μεταφέρεται όμως και σε όλη την οικογένεια. Μέσα τα παιδιά, στους γονείς και ούτω καθεξής.
Επομένως, κοιτάμε μέσα από στοχευμένη δράση να ενισχύσουμε ορισμένες πρακτικές που ήρθαν λόγω της πανδημίας, αλλά θέλουμε να τις κρατήσουμε και για τις επόμενες μέρες. Κάποια πράγματα που ήρθαν τώρα λόγω της κρίσης, καλό να παραμείνουν και μετά. Και θέλουμε να κάνουμε σημαντικές συμμαχίες που θα ενισχύσουν το ρόλο της δημόσιας υγείας στην Αθήνα, μέσα από τα δημοτικά ιατρεία, μέσα από την πρόσληψη γιατρών οι οποίοι ξεκινούν την Δευτέρα, και το Δημοτικό Ιατρείο που βρίσκεται στη Σόλωνος και στον Νέο Κόσμο θα λειτουργούν πλέον ως πολυδύναμα. Να το πούμε και αυτό. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Σε 12ωρη βάση, ελάτε, σας περιμένουμε. Ελάτε, όχι, τηλεφωνήστε. Συγγνώμη, γιατί τηλεφωνήστε. Τηλεφωνήστε, αλλά και αν θέλετε στις γραμματείες, όχι. Σόλωνος 78 και Φρεντερίχου Σμίχ είναι στο Νέο Κόσμο. Μπορείτε να πάτε και στη γραμματεία όποιος μένει κοντά να κλείσει το ραντεβού του, ή αν μπει στο site titofafens.gr θα μπορεί να πάρει να βρει το αντίστοιχο τηλέφωνο, να κλείσει το ραντεβού του για οποιαδήποτε ειδικότητα θέλει. Τελείως δωρεάν, να γράψει τις συνταγές του, να εξεταστεί. Τι είναι ανάγκη όλοι να πηγαίνουμε τα νοσοκομεία με το παραμικρό για μια απλή συνταγή, για μια απλή εξέταση. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, να επιστρέψει δηλαδή. Όλοι συζητάνε το τελευταίο χρονικό διάστημα για την ενίσχυση πρωτοβάθμιας υγείας. Εμείς προσπαθούμε να το κάνουμε πράξη και να μην μένουμε στα λόγια. Ναι. Θα πρέπει να είναι δημότες στην Αθήνα οι ενδιαφερόμενοι. Όχι, εξυπηρετούμε τους πάντες. Μπορεί να ακούγεται περίεργο αυτό, μπορεί να ακούγεται πολύ μεγάλο το βάρος που καλούμαστε να σηκώσουμε, αλλά δίνουμε τη δυνατότητα σε όλους όποιος θέλει να εξυπηρετηθεί. Δίνουμε σημασία όμως και ιδιαίτερη προσοχή στις ευπαθείς ομάδες. Δηλαδή, άνεργοι, άνθρωποι οι οποίοι ανήκουν σε ευπαθείς ομάδες, έχουν χρονοσύματα, σακαροδιαβητικοί, όλοι αυτοί έχουν μια σχετική προτεραιότητα. Οι άνθρωποι οι οποίοι βρίσκονται στα όρια της φτώχειας, όλοι αυτοί έχουν μια σχετική προτεραιότητα, αλλά εξυπηρετούμε το σύνολο των πολιτών. Τεράστιο το στοίχημα. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα επανέλθουμε. Εγώ ευχαριστώ. Χάρηκα πολύ που τα είπαμε. Πάντα στην διάθεσή σας. Καλή συνέχεια, κύριος Μανώλης Καλαμπόκας, Αντίδημαρχος Υγείας και Παιδείας του Δήμου Αθηναίων.